Ως γονιός, αν το παιδί μου τώρα αντιμετώπιζε κάποιο πρόβλημα ψυχικής υγείας, δεν θα ήξερα από πού να αρχίσω. Τελευταία έχω παρατηρήσει πολλούς φίλους και συμμαθητές να περνάνε περίοδους άγχους, κυρίως τώρα που έρχονται οι εξετάσεις, η οποία μπορεί να είναι πολύ στρεσογόνα για κάποιο παιδί της ηλικίας μου. Καταρχήν, μετά τον πανικό, στο άκουσμα του θέματος ψυχικής υγείας που το μυαλό μου θα πήγαινε στο χειρότερο, πιστεύω ότι αρχικά θα απευθυνόμουν στον παιδίατρο και μετά σε κάποια δομή, δημόσια δομή ψυχικής υγείας. Οι προκλήσεις και οι δυσκολίες στην καθημερινότητά μας είναι πάρα πολλές, καθώς καλούμαστε σαν νοσηλευτές να υιοθετήσουμε πάρα πολλούς ρόλους. Πιστεύω πως πλέον, ειδικά με την έξαρση του bullying και του εκφοβισμού στα σχολεία, είναι λίγο πιο δύσκολο για ένα παιδί να ανοιχθεί και να μιλήσει για τα συναισθήματά του, το άγχος του ή κάτι το οποίο δυσκολεύεται να αντιμετωπίσει, και πολλά παιδιά επιλέγουν να μην το κάνουν αυτό. Οι συμμαθητές των παιδιών δυστυχώς δεν είναι εύκολο να αγκαλιάσουν ό,τι διαφορετικό υπάρχει και ξεφεύγει των κοινωνικών νόρμων, και κατ' επέκταση και εμείς οι δάσκαλοι, που πολλές φορές δυσκολευόμαστε να δούμε και να φωτίσουμε το τι συμβαίνει ως σύμπτωμα. Τα περισσότερα παιδιά της ηλικίας μου δεν ξέρουν πού να απευθυνθούν. Η ψυχραιμία χάνεται όταν υπάρχει άγνοια. Η γνώση σε τέτοια θέματα ψυχικής υγείας, λίγο πιστεύω όπως και στις υπόλοιπες σωματικές ασθένειες, ανακουφίζει τον πάσχοντα ή τον δικό του άνθρωπο. Δεν υπάρχουν αρκετοί μηχανισμοί στήριξης παιδιών, εφήβων και γονέων, έτσι, γιατί και οι γονείς χρειάζονται στήριξη, πρώτοι εκείνοι για να στηρίξουν τα παιδιά τους. Βλέπω ότι δεν υπάρχει αρκετή πληροφορία. Το διαδίκτυο σίγουρα έχει βοηθήσει πάρα πολύ στο να έχουν όλοι οι νοσηλευτές πρόσβαση σε επιστημονικά τεκμηριωμένη γνώση. Όμως η οικονομική επιβάρυνση πολλές φορές είναι πάρα πολύ μεγάλη, ώστε να έχεις πρόσβαση σε άρθρα, περιοδικά ή ηλεκτρονικές βιβλιοθήκες. Δεν ξέρω κατά πόσο η συνεργασία των γονέων και του επιστημονικού προσωπικού είναι αυτή που θα έπρεπε να είναι. Συνήθως υπάρχει αντίληψη ότι για αυτό που συμβαίνει στο παιδί μπορεί να ευθύνονται το οικογενειακό περιβάλλον. Ή μπορεί και το οικογενειακό περιβάλλον να μην ξέρει πώς να βοηθήσει. Υπάρχει ένας τεράστιος φόβος πίσω από το κομμάτι της διαφορετικότητας και πώς έρχονται τα παιδιά με οτιδήποτε το οποίο δεν είναι στα συμβατά για τα δικά μας δεδομένα. Και αυτό ο φόβος μπλοκάρει, και επειδή εμείς βλέπουμε απλώς ένα σύμπτωμα και μέσα εκεί υπάρχει κάτι πολύ πιο δυνατό και απαραίτητο να φωτιστεί και να αντιμετωπιστεί, δυστυχώς φτάνουμε στο τέλος το παιδί να μην έχει πάρει τη βοήθεια που χρειάζεται. Μιλώντας για την ελληνική πραγματικότητα, σίγουρα η υποστελέχωση είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό πρόβλημα και μειώνει την αποδοτικότητά μας. Πάρα πολύ σημαντικό είναι για έναν νοσηλευτή, ιδιαίτερα της ψυχικής υγείας, να συμμετέχει και να έχει τη δυνατότητα να συμμετέχει σε ομάδες αποφόρτισης, ώστε να μπορεί η δουλειά του να γίνεται πιο αποδοτική. Επίσης, η συμμετοχή του νοσηλευτή σε εκπαιδευτικά προγράμματα, τα οποία μπορεί με έναν τρόπο να στηρίξει και η υπηρεσία, σίγουρα θα ήταν θεμιτά. Οποιαδήποτε πρωτοβουλία ψυχικής υγείας για μας τους δασκάλους είναι μια τεράστια βοήθεια. Ένα πρόγραμμα που θα βοηθούσε στο τρίπτυχο γονέα, δασκάλου και μαθητή σε απόλυτη συνεργασία, αλλά και παράλληλα ένα πρόγραμμα με πρακτικές λύσεις μέσα και έξω από την τάξη, τόσο για μας όσο και για τους γονείς. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι δεν είναι μόνο εκπαιδευτικός, δεν είναι μόνο ο γιατρός, δεν είναι μόνο ο γονιός ή μόνο το παιδί. Είναι όλο αυτό, είναι το πλαίσιο στο οποίο κινείται το παιδί.
So good morning, everyone. Kalimera. I would like to start thanking Argyro, Neoclis, Doxa, and Dimitra that participated in the video. They're here today, so thank you very much for participating. So I'm Giovanni. I will be moderating the session today. And this session is the first session of the Child and Adolescent Mental Health Initiative. This is a 2.5-year collaboration between the Stavros Niarchos Foundation, Global Health Initiative, the Child Mind Institute, mental health professionals all over Greece, and with the support of the Greek state. So we are today here telling the story of a bit of this program and showing a bit the importance of hearing to stakeholders and to hearing the people we serve, all right? So we are starting that by starting our story in the program, right, Aspasia? So 2 years ago, I remember going, me, Sarah, from the Child Mind Institute, Eliana, that was just on stage from the Global Health Initiative, going to Alexandroupoli to start discussing the initiative. You were the first person that we approached to start thinking about this initiative. You get the IRB approval for starting the needs assessment, so that we are going to talk a bit today. And I would like to ask you, for you to share with us, what's this landscape analysis that we have done together, and presenting a bit of what's the main results and how that informs the Child and Adolescent Mental Health Initiative. Thank you, Giovanni. Dear all, I would like to welcome you as well. It's a great honor and pleasure to participate in Nostos for a second time. Είναι αλήθεια, ξεκινήσαμε τότε και ένα χρόνο πριν, νομίζω ότι με 1-2 μέρες διαφορά, μοιραστήκαμε όλοι μαζί το κοινό μας όραμα, να ενδυναμώσουμε το δίκτυο ψυχικής υγείας των παιδιών και των εφήβων, να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις πολύπλευρες ανάγκες τους με διεπιστημονικότητα, να μπορέσουμε να προσφέρουμε τεκμηριωμένες πληροφορίες σχετικά με την ψυχική υγεία και την προστασία των παιδιών και εν κατακλείδη να αναπτύξουμε μια κοινή γλώσσα επικοινωνίας, η ειδική ψυχικής υγείας, οι γονείς, οι εκπαιδευτικοί, όλοι όσοι ασχολούμαστε με τα παιδιά. Είναι γνωστό ότι η ψυχιατρική μεταρρύθμιση μετέφερε τη φροντίδα από την ενδονοσοκομιακή φροντίδα στην κοινότητα. Είδαμε στο βίντεο εκπαιδευτικοί, μιλούν εκπαιδευτικοί. Πού εμπλέκονται αυτοί και γιατί έχουν ενδιαφέρον για την ψυχική υγεία των παιδιών και των εφήβων. Και στο τέλος, γιατί μας αφορά εμάς η γνώμη των εκπαιδευτικών για την ψυχική υγεία των παιδιών και των εφήβων. Πολύ απλά γιατί το σχολείο είναι ένα από τα υποστηρικτικά συστήματα του παιδιού, ένα από τα κύρια υποστηρικτικά συστήματα, που αναγνωρίζεται πλέον όχι μόνο ως φορέας γνώσης, αλλά και κοινωνικής ενσωμάτωσης και το οποίο μπορεί να προσφέρει αρκετά με πρόληψη, ακόμα και με παρέμβαση, έχοντας μια συμπεριληπτική πολιτική. Η δημιουργία παρεμβάσεων όμως, και για να μπορέσει μια παρέμβαση να έχει μεγαλύτερες πιθανότητες επιτυχίας, πρέπει να έχει κάποια μεθοδολογία. Οπότε, Giovanni, η αλήθεια είναι ότι εμείς καταθέσαμε μία μεθοδολογία για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε, διότι έπρεπε να στηριχτούμε σε δεδομένα. Η κοινοτική φροντίδα προϋποθέτει την αναγνώριση των αναγκών των επαγγελματιών, την συμμετοχή των γονέων και των παιδιών ως λήπτες ψυχικής υγείας στο σχεδιασμό των παρεμβάσεων, αλλά και την αξιολόγηση των θεραπευτικών αποτελεσμάτων. Και όλα αυτά γίνονται με βάση μια συμμετοχική διαδικασία. Είναι μια συλλογική δουλειά, που σημαίνει ότι τα ίδια τα παιδιά, όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς, τα ίδια τα παιδιά, οι οικογένειές τους, από τη μια και η ειδική ψυχική υγεία από την άλλη, θα προσφέρουν τις πληροφορίες που αφορούν την ψυχική υγεία και τις ανάγκες τους. Και αυτή η μεθοδολογική προσέγγιση είναι αυτή η οποία συνδυάζει τόσο ποιοτικές όσο και ποσοτικές μεθόδους. Και αυτό γιατί το κάναμε, γιατί μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε όσο γίνεται περισσότερα δεδομένα, μεγαλύτερο όγκο πληροφορίας από ένα ευρύτερο πεδίο, από τη μια, και από την άλλη μας δίνει τη δυνατότητα για μια κριτική κατανόηση στοχευμένων ζητημάτων. Έτσι λοιπόν τρέξαμε μια μελέτη ανάλυσης των αναγκών με μια μεγάλη ομάδα που διέπεται από διεπιστημονικότητα για να μπορέσουμε να αναγνωρίσουμε τις προτεραιότητες και τις ανάγκες της ψυχικής υγείας. Στόχος ήταν να φτιαχτεί ένας κοινοτικός χάρτης ψυχικής υγείας για τα παιδιά και τους εφήβους, να μπορέσουμε να αξιολογήσουμε κατά το δυνατό περισσότερο, καλύτερα τις ανάγκες των υπηρεσιών και να ανιχνεύσουμε εκείνους τους παράγοντες που είτε συμβάλλουν βοηθητικά, είτε
αποτελούν εμπόδιο για την φροντίδα της ψυχικής υγείας. Η συλλογή των δεδομένων έγινε από ένα αντιπροσωπευτικό δείγμα που αφορά γονείς, παιδιά, είδαμε γονείς και παιδιά στο βίντεο, εκπαιδευτικούς, είδαμε εκπαιδευτικούς, ειδικούς ψυχικής υγείας, γενικά ανθρώπους από την υγεία και έγινε τόσο με τη συμπλήρωση ερωτηματολογίων, όσο επίσης και με την χρήση των γνωστών σε όλους όσους ασχολούνται focus groups. Έχοντας λοιπόν στη φαρέτρα μας δεδομένα και κλινική εμπειρία, θα προσπαθήσουμε να εφαρμόσουμε αυτά που ήδη ξέραμε και να συνδυάσουμε αυτά που ξέραμε, να απορρίψουμε ή να επιβεβαιώσουμε τις ερευνητικές μας υποθέσεις που είχαμε στην αρχή και να αξιοποιήσουμε στο μέγιστο τα αποτελέσματα των ερευνών μας, με στόχο να προσφέρουμε evidence-based προγράμματα που έχουν σχέση με τον εγγραμματισμό της ψυχικής υγείας τόσο για τα παιδιά, όσο και στους εκπαιδευτικούς και γενικά σε όλους όσους ασχολούνται με τα παιδιά και να πάρουμε ανατροφοδότηση από αυτούς, πιστοί στον αρχικό μας στόχο. Thank you all. The floor is back to you, Giovanni. Thank you very much, Aspasia. In the visiting Thessaloniki, Lilian, we were very impressed by the energy, the vibrance of the community center you coordinate and the inpatient unit in Papa Nikolaou hospital. The things that Aspasia has been telling us in this landscape analysis and etc., do you think that that matches the things that your team has been seeing in clinical practice? Thank you, Giovanni. I'm very happy to be here today. It's a great honor to participate with such distinguished partners and here with such enthusiastic people. In Greek now. Εργάζομαι τα τελευταία 22 χρόνια σε μια μεγάλη δημόσια υπηρεσία ψυχικής υγείας στο νοσοκομείο Παπα-Νικολάου στη Θεσσαλονίκη, που διαθέτει ψυχιατρικό τομέα για ενήλικες και παιδοψυχιατρικό τμήμα για παιδιά και εφήβους μέχρι 18 χρονών, με όλο το φάσμα των υπηρεσιών ενδονοσοκομιακής νοσηλείας για τις πολύ σοβαρές περιπτώσεις, παρότι παιδοψυχιατρική είναι κοινοτική ειδικότητα και προσπαθούμε να κρατιόμαστε στην εξονοσοκομιακή φροντίδα. Έχουμε λοιπόν και κοινοτικό κέντρο και διασυνδετική λειτουργία για τις ψυχικές ανάγκες των νοσηλευόμενων παιδιών. Είμαστε μια δημόσια δομή που μαζί με τις άλλες δημόσιες δομές, και εδώ είναι ένα πρώτο σχόλιο, που παρά την προφανή και πρωτοφανή, θα έλεγα, υποστελέχωσή μας, συνεχίζουν οι άνθρωποι να νιώθουν αξιόπιστα και να προσέρχονται, και από κοινού με τους ιδιώτες συνάδελφούς μας νομίζω ότι λειτουργούμε και συμπληρωματικά, άρα εδώ χρειάζεται μία ενίσχυση. Η δική μας υπηρεσία και γενικά στη Θεσσαλονίκη προσπαθεί να συντονίσει το βηματισμό της αυτή τη στιγμή με τις υπόλοιπες δράσεις πρωτοβουλίας και θα έλεγα ότι τα βήματα είναι πολύ ενθαρρυντικά και έχουμε μεγάλες προσδοκίες. Σε σχέση με το ερώτημα της Γιωβάνη και με το θέμα εδώ, θα έλεγα ότι και όσα είδαμε στο βίντεο και όσα ανέφερε η Ασπασία, και είναι πολύ ευχάριστο να είσαι μετά από συναδέλφους που λένε χρήσιμα πράγματα, γιατί έχεις λίγο ευκολότερο έργο, αλλά και από τη διεθνή βιβλιογραφία, ξέρουμε ότι οι γονείς 4 στα 10 παιδιά ξέρουν ότι σε κάποια φάση της ζωής τους το παιδί τους αντιμετώπισε ένα θέμα ψυχικής υγείας. Και 1 στα 10 παιδιά βρήκε το δρόμο για μια υπηρεσία και πήρε εξειδικευμένη φροντίδα. Επομένως, τι μας λένε οι αριθμοί, αλλά κυρίως τι μας λένε οι άνθρωποι. Η μητέρα λέει ότι αν αντιμετώπιζε τώρα το παιδί μου κάποιο πρόβλημα, δεν θα ήξερα πού να απευθυνθώ. Από πού να αρχίσω, για την ακρίβεια. Και εγώ θα έλεγα ότι σαν μάχημη κλινικός, και εκφράζω και το πνεύμα των συνεργατών μου, αλλά και νομίζω και όσων είμαστε εδώ, το όραμα είναι να μπορεί από όπου και να αρχίσει κανείς, λιγότερο ή περισσότερο ενημερωμένος, και είναι καλά να είναι καλά ενημερωμένος και υποστηριγμένος, να μπορεί αυτό το αίτημα, που στην τελική είναι το αίτημα του παιδιού, να μπορέσουμε να το αφογκραστούμε και να βρει πρόσβαση. Ο γονιός, στο άκουσμα μια παρατήρηση για το παιδί του που αποκλίνει από το φυσιολογικό ή μια σκέψη δικής του, νιώθει διάφορα συναισθήματα. Σοκ, πανικό, μπορεί να κινητοποιηθεί η άρνηση, η οποία μπορεί να οδηγήσει στο να καθυστερήσει κανείς να αναζητήσει έγκυρη βοήθεια και να στερήσει την πρώην παρέμβαση. Υπάρχουν γονείς που βασανίζονται και αναρωτιούνται χρόνια αν υπάρχει κάτι σοβαρό,
με κάποιο τρόπο χρωματίζοντας το βλέμμα τους προς το παιδί και όταν αναζητήσουν τελικά βοήθεια μπορεί να δουν ότι ήταν κάτι πιο απλό. Μπορεί οι δύο γονείς να μην συμφωνούν μεταξύ τους και για το πρόβλημα και για τη βοήθεια. Όλα αυτά είναι θέματα που θα πρέπει ο γονιός, και όταν λέω γονιός εννοώ και τον κάθε φροντιστή, γιατί όλα τα παιδιά δεν ζουν με τους βιολογικούς ή φυσικούς γονείς, αλλά μεγαλούν σε διάφορα πλαίσια και ειδικά σήμερα. Θα πρέπει λοιπόν να μπορούν να είναι υποστηριγμένοι και να διευκολύνονται από ένα πλαίσιο. Και είναι αυτό το πλαίσιο και αυτοί οι άνθρωποι που αντανακλούν και θεσμούς, που είδαμε και στο βίντεο, που πλαισιώνουν το παιδί και τον έφηβο εμπροκειμένου στην ανάπτυξή του. Και είναι αυτοί που θα πρέπει να είναι εκπαιδευμένοι, χωρίς σύγχυση ρόλων, αλλά και υποστηριζόμενοι και οι ίδιοι που θα μπορούν να βοηθήσουν την οικογένεια. Η μητέρα μίλησε για τον παιδίατρο. Είναι ένα βασικό πρόσωπο. Εδώ χρειάζεται περισσότερη εκπαίδευση. Η εκπαιδευτικός μίλησε για την προνομιούχα σχέση οικογένειας, σχολείου με επίκεντρο το παιδί. Μια σχέση η οποία, παρότι προνομιούχα και με πολλές δυνατότητες, συχνά συνθλίβεται από το φόβο των παρεξηγήσεων. Μην πω κάτι για το παιδί και παρεξηγηθεί ο γονιός, ή κάτι συμβαίνει στο σπίτι και είναι έτσι το παιδί, κάτι συμβαίνει στο σχολείο. Και επίσης η υποστήριξη και η εκπαίδευση μπορούν να βοηθήσουν και υπάρχουν πάρα πολλοί εκπαιδευτικοί που νοιάζονται. Η νοσηλεύτρια μιλάει για τις ανάγκες για εκπαίδευση, γιατί στην καθημερινή της κλινική πρακτική προφανώς εκπληρώνει πολύ δύσκολους ρόλους. Συνεχιζόμενη εκπαίδευση, συχνά οικονομικά απαγορευμένη. Όχι ότι δεν υπάρχουν και άλλοι που υποστηρίζουν το παιδί, αλλά θα μείνω εδώ. Και φτάνουμε στη στιγμή που φτάνει σε μια υπηρεσία η οικογένεια και το αίτημα. Επίσης, μπορεί να έρθει μόνο στο έφηβος, και αυτό είναι ένα θέμα. Εδώ είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουν τα δικαιώματα των παιδιών, που συχνά ή μερικές φορές ή πάντα μπορεί να είναι διαφορετικά από τα δικαιώματα των ενηλίκων, και μιλώ και για πιο ακραίες περιπτώσεις ή πιο ψυχοπαθολογικές, φέροντας στο νου και την κακοποίηση. Και ο ίδιος ο έφηβος μπορεί να έχει πρόσβαση, ο κύριος Μόσχος έχει κάνει πολλή δουλειά σε αυτό. Θα πρέπει λοιπόν, όταν φτάσει ένα αίτημα σε μια υπηρεσία, είτε στο τηλέφωνο είτε στο walk-in intake, όποιος είναι εκεί, όποιος το υποδεχθεί, να λειτουργεί σαν μέλος ενός δικτύου που εκτείνεται πέρα από τα όρια των υπηρεσιών. Και έτσι μπορεί μια υπηρεσία να υποδεχθεί το αίτημα και να το βοηθήσει, να το αντιμετωπίσει. Μπορεί όμως να διευκολύνει και μια παραπομπή ή μπορεί να αποτελέσει, να γίνει μια διασυνδετική λειτουργία, πολύ απαραίτητη σήμερα, γιατί πολλές υπηρεσίες λειτουργούμε συμπληρωματικά, ούτως ώστε το αίτημα για βοήθεια και για φροντίδα να μην χαθεί στους δεδαλώδεις διαδρόμους των υπηρεσιών και έτσι το παιδί γνωρίσει μια δευτερογενή κακοποίηση, ας το πω, του συστήματος αυτή τη φορά, αλλά και να μην δημιουργούνται στις αντιλήψεις των ανθρώπων αρνητικές παραστάσεις για τις υπηρεσίες ψυχικής υγείας. Η διεπιστημονική ομάδα θα πρέπει επιστημονικά, χωρίς επίκριση προς τους γονείς, ακόμα και αν αυτοί αποτελούν μέρος του προβλήματος, συχνά συμβαίνει αυτό, αλλά και πάλι υπάρχει πολύς χώρος για συνεργασία και βοήθεια, να βοηθήσει, να διαγνώσει, έχοντας στο επίκεντρο το παιδί, τα δικαιώματά του και τις ανάγκες του. Χρειάζεται εκπαίδευση σήμερα σε νέες καταστάσεις ή και παλιές που εμφανίζονται σε συνθήκες χρήσης. Θα αναφέρω έτσι πιο συγκεκριμένα τη δικαστική και τη διαπολιτισμική ψυχιατρική. Θα αναφέρω τις νέες μορφές κακοποίησης ή τη δυσφορία φύλου. Σε όλα αυτά λοιπόν η πρωτοβουλία έρχεται να καταθέσει πολλά. Δεν ξεκινάμε από το μηδέν, πολλά έχουν γίνει, υπάρχουν πληροφορίες, υπάρχουν δράσεις, αλλά νομίζω ότι με το σύνολο των δράσεών της επικαιροποιεί πολύ αξιόπιστα και απαρτιώνει πολύ πραγματικά και συμβολικά όλα όσα είναι ζητούμενα για την ποιοτική φροντίδα των παιδιών και των εφήβων μας στην ψυχική υγεία. Σας ευχαριστώ. Thank you very much, Lillian. Oh, I'm sorry. So my friend, Anastasia, to me, and I think to the Child Mind family, combines the things that we value the most in mental health care, which is passion, hard work, and technical knowledge, right? Those things need to be combined to serve a child, and it's really an honor for us to have you and the team. I would like to ask you if you could explain to us a bit more what the initiative is about, and describe a bit of the trainings that we are doing together to address the needs that Aspasia and Lillian was just mentioning to us. Thank you, Giovanni. Καλημέρα σε όλους. Η πρωτοβουλία για την ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων, αφού έλαβε υπόψη
τις ανάγκες και τις προτιμήσεις του πληθυσμού και των ειδικών, ανέπτυξε και υλοποιεί ένα πρόγραμμα το οποίο έχει ως κύριους στόχους την ευαισθητοποίηση και την έγκυρη ενημέρωση σε θέματα ψυχικής υγείας, καθώς και την καταπολέμηση του στίγματος που συχνά συνοδεύει τις ψυχικές νόσους, τη διευκόλυνση της πρόσβασης σε υπηρεσίες φροντίδας ψυχικής υγείας και την βελτίωση του επίπεδου των παρεχόμενων υπηρεσιών σε παιδιά και εφήβους που έχουν θέματα ψυχικής υγείας. Για να πετύχει αυτούς τους στόχους η πρωτοβουλία έχει συγκροτήσει ένα δίκτυο από κέντρα αναφοράς σε 5 πόλεις, την Αλεξανδρούπολη, τη Θεσσαλονίκη, τα Ιωάννινα, την Αθήνα και το Ηράκλειο. Με τον τρόπο αυτό διασφαλίζουμε ότι το πρόγραμμα ανταποκρίνεται όσο το δυνατόν καλύτερα στις ποικίλες και εξειδικευμένες ανάγκες που υπάρχουν στις διάφορες περιοχές της χώρας. Τον βασικότερο πυλώνα του προγράμματος αποτελούν οι επιμορφώσεις. Οι επιμορφώσεις έχουν σχεδιαστεί για την υποστήριξη όσων εργάζονται με παιδιά και εφήβους, παρέχονται δωρεάν, είναι επιστημονικά τεκμηριωμένες και προσαρμοσμένες στις ανάγκες και τα ενδιαφέροντα των επαγγελματιών. Έχουμε αναπτύξει δύο κατηγορίες επιμορφώσεων, τη βασική εκπαίδευση και τις εξειδικευμένες εκπαιδεύσεις. Η βασική εκπαίδευση περιλαμβάνει ό,τι πρέπει να γνωρίζει ένας επαγγελματίας που εργάζεται με παιδιά και εφήβους για την ψυχική υγεία των ανηλίκων και την παιδική προστασία. Έχουμε ξεκινήσει να παρέχουμε αυτή την επιμόρφωση στους εκπαιδευτικούς και σκοπεύουμε να τροποποιήσουμε και να προσαρμόσουμε τα υλικά μας και να συμπεριλάβουμε και άλλες ομάδες επαγγελματιών, όπως παιδιάτρους, γενικούς ιατρούς, στελέχη κοινωνικών υπηρεσιών και στελέχη μη κυβερνητικών οργανώσεων. Οι εξειδικευμένες εκπαιδεύσεις απευθύνονται σε ψυχολόγους και παιδοψυχιάτρους που παρέχουν φροντίδα ψυχικής υγείας σε παιδιά και εφήβους στις δημόσιες δομές. Αφορούν εκπαιδεύσεις σε ευραχείες ψυχοκοινωνικές θεραπείες βάσει πρωτοκόλων προσαρμοσμένες στις ανάγκες του δημοσίου συστήματος. Κάθε θεραπευτικό πρωτόκολλο αφορά μία συγκεκριμένη σχολή σκέψης, στοχεύει σε μία διαταραχή και ένα ηλικιακό εύρος και συγκεκριμένο ηλικιακό εύρος. Όραμά μας είναι να εφαρμοστούν τα εκπαιδευτικά προγράμματα της πρωτοβουλίας σε όλη τη χώρα, να επιμορφωθούν ειδικοί της ψυχικής υγείας καθώς και στελέχη της εκπαίδευσης, της υγείας και άλλων δημόσιων και κοινωνικών δομών. Αυτοί με τη σειρά τους, μετά από μια διαδικασία αξιολόγησης και πιστοποίησης, να γίνουν πολλαπλασιαστές, να εφαρμόσουν δηλαδή τα προγράμματα σε μεγαλύτερη κλίμακα και τέλος να παραμείνουν αυτά τα επιμορφωτικά προγράμματα ως παρακαταθήκη στα δημόσια συστήματα υγείας και εκπαίδευσης. Thank you, Anastasia. So, Kostas, when we went to Ioannina, right, and started discussing the plans for the initiative, one thing, and also you as in your role as the president of the Hellenic Society for Child and Adolescent Psychiatry, we have been discussing there's different schools of thought to understand mental health problems. Can you describe to us a bit how the initiative plans to deal with that? Hello, everyone. I'm happy and honored to be here among my colleagues in Nostos conference, in a conference dedicated to mental health. Giovanni, as you know, I'm coming from a city that has one of the biggest hospitals in Greece. However, the whole region, until recently, it was a rather geographically isolated area, and therefore training opportunities in evidence-based practice for mental health professionals were rather limited. But this does not minimize or decrease the mental health challenges for children and adolescents, and does not minimize or decrease the need for specialized and quality care. The Department of Psychiatry in Ioannina over the years has developed a wide network of mental health services to meet the mental health needs of all age groups, ranging from child psychiatry to old age psychiatry.
with a community-based approach. In that context, our service is the only service in the region for children and adolescents, and recently its catchment area includes all the municipalities of Epirus. And therefore, as you can imagine, our services address the full range of mental health difficulties for children and adolescents. And this is the reason why we need a pluralistic approach. This is the reason why we need the different school of thoughts. And mainly, this is the reason why we need to integrate this different school of thoughts in the national health system. At the same time, this approach, this pluralistic approach, needs to be evidence-based in order to appropriately meet the full range of mental health disorders. So, the training of mental health professionals and the inclusion of these short, brief, evidence-based, manualized training programs in the national health system will further improve the quality of service provision, and I think that gradually will create a new culture, a different way of thinking about evidence-based care and measurement-based care as well in the field of child and adolescent psychiatry. And this, in my opinion, can ensure sustainability and scalability. And finally, a strong component of the program is the close collaboration among all colleagues, among mental health professionals all over Greece, with different perspectives, with different school of thoughts, but sharing a common vision, common language, and this can empower and strengthen our network, and in my opinion, also can ensure sustainability. Thank you. Thank you, Kostas. So, Maria, coming from Crete, Heraklion, you know well, like the biggest island in Greece, right? So you know well the issues in trying to reach out to more isolated places. So the mental health crisis will not be solved only by specialists, right? So can you tell us a bit how the initiative is thinking about also delivering trainings for non-specialized professionals? Yeah. So good morning, everybody. I'm really happy and honored to be part of Nostos and to be part of this amazing group. So, coming to your question, Giovanni, indeed, in some parts of Greece, away from big cities, access to mental health professionals may be very hard. For example, in Crete, in some remote places of the island, people may have to drive for hours to reach to their appointment. Also, rural places and islands in Greece are underserved in terms of children and adolescents' health professionals, so that people may have to wait really long for an appointment if they manage to get one. So, aiming to improve services, the initiative is planning to increase manpower able to provide some level of services to young people by working not only with mental health professionals, but also with others in the health field. So we plan to create a training program for pediatricians and general practitioners to optimize their skills in mental health. So this will have multiple benefits. First, it will help non-specialists to better screen and detect mental health issues in youngs. Also, cases that require simple interventions that may be handled by the trained pediatrician or GP could filter the amount of requests for specialists and optimize their capacities. Finally, more severe situations that do need further evaluation and treatment will be accordingly faster and more efficiently referred to the appropriate specialist using the network established by the initiative. Now, furthermore, apart from the short and practical training for pediatricians and general practitioners that will indeed increase knowledge and skills in mental health issues, a practical, user-friendly screening tool has been developed by the CAMHI. With this tool, filling up simple questions
based on the problems that the young people may face. A short report will be provided to the guiding the health professionals what the next steps may be. So in this way, in conclusion, we are building training programs that also focus on professionals that are not on mental health. Because, as you said, the mental health fight needs all hands on deck. Thank you. Thank you, Maria. So, Yorgos, we have been thinking the ways of integrating the voice of youth since day one, together with the SNF team in this program. And we really would like to thank you also publicly for taking part of this program and all your previous experience as the ombudsperson for children, in your, dedicated your life to visiting children with underserved communities and really understand the reality of things. Can you explain to us the way that the youth engagement scheme is working and the importance of listening to the youth voices? Thank you very much, Giovanni. I'm also very, very happy to be part of this team and of the initiative altogether. I'll turn to Greek, last speaker. Λοιπόν, είναι μεγάλη μας χαρά να εφαρμόζουμε, να βάζουμε την πρακτική της ακρόασης της γνώμης των παιδιών μέσα στο πρόγραμμα, αλλά δεν είναι μόνο χαρά. Είναι μια πρακτική που εφαρμόζεται διεθνώς εδώ και 25 με 30 χρόνια. Δηλαδή, το να ακούγεται η γνώμη των παιδιών από οργανισμούς που υλοποιούν δράσεις με και για τα παιδιά. Όμως δεν είναι μόνο μια καλή πρακτική ή μια πολυτέλεια. Είναι και υποχρέωση που προκύπτει από την ίδια τη Διεθνή Σύμβαση για τα Δικαιώματα του Παιδιού, το άρθρο 12. Έτσι, αξιοποιώντας την εμπειρία 15 χρόνων στο συνήγορο του παιδιού και άλλων οργανισμών έτσι, από τη διεθνή σκηνή, σχεδιάσαμε το πρόγραμμα νεανικής συμμετοχής. Youth Engagement Scheme με τον τίτλο Yes, έτσι να είναι και πιο φιλικό στα παιδιά. Συγκροτήσαμε 4 για φέτος, του χρόνου θα έχουμε άλλη μία ομάδα στο Ηράκλειο, 4 εφηβικές συμβουλευτικές ομάδες σε 4 πόλεις με 80 περίπου παιδιά, με τα οποία συναντιόμασταν τακτικά από κοντά κάθε μήνα, ανταλλαγές μέσω διαδικτύου κτλ. Και ακούγαμε τη γνώμη τους για διάφορα θέματα και ειδικά για το θέμα που διαλέξαμε φέτος. Διαλέξαμε μαζί με τα παιδιά το άγχος και το στρες στην εφηβεία με τον τίτλο «Μη μου λες να χαλαρώσω», όπως το διαλέξαμε μαζί. Επίσης, να σας πω ότι το πολύ σημαντικό στοιχείο του προγράμματος ήταν ότι διασυνδεθήκαμε με τα σχολεία. Είχαμε με τη βοήθεια συνεργών, καταπληκτικών ανθρώπων εκπαιδευτικών που εθελοντικά συμμετείχαν στο πρόγραμμά μας. Είχαμε δράσει σε 40 σχολεία με 1.600 παιδιά από τις εκθέσεις που μας έστειλαν, που μας είπαν τη γνώμη τους για τα θέματα αυτά. Ακούσαμε τα παιδιά για τις αιτίες και τους παράγοντες του άγχους που έχουν να κάνουν με το σχολείο, με την οικογένεια, με την προσωπική τους αλλαγή, την εικόνα τους, με το χρόνο που τους λείπει στη ζωή τους, μέχρι και τον αθλητισμό και την ψυχαγωγία που μερικές φορές στρεσάρονται για την επιτυχία στόχων. Ακούσαμε από τα παιδιά για τη διαχείριση του άγχους, για τους πανικούς που δυστυχώς υπάρχουν πάρα πολύ συχνά σε εφήβους στις μέρες μας. Οι έφηβοι μας ήταν από 13 έως 17 ετών. Ακούσαμε για συμπεριφορές τύπου αυτοτραυματισμούς ή απομονώσεις, προσφυγή σε ουσίες. Και ένα πολύ κρίσιμο στοιχείο που ακούσαμε ήταν ότι δυστυχώς τα παιδιά μετά έξω από την οικογένεια δεν εμπιστεύονται ατυχώς τους εκπαιδευτικούς. Δεν εμπιστεύονται επαρκώς τους εκπαιδευτικούς, τους δασκάλους τους. Θα θέλαν να μπορούν να μιλούν με ειδικούς ψυχικής υγείας που τα τελευταία χρόνια υπάρχουν στα σχολεία μας, υπάρχουν περισσότερο, αλλά το ότι προβλέπεται για κάθε ραντεβού με ψυχολόγο να πρέπει να έχεις υπογραφή γονέα, αυτό αποτρέπει τα παιδιά. Τα παιδιά ζητάνε, αν γίνεται στην αρχή της χρονιάς, να έχουν μια γενικότερη συνένεση των γονέων για τη συμμετοχή και τη δυνατότητα προσφυγής και συνάντησης μιας τέτοιας με έναν ειδικό και να μπορούν να το αξιοποιούν όποτε υπάρχει κάποιο ιδιαίτερο στρεσογόνο ζήτημα στη ζωή τους. Επομένως, τα παιδιά είναι κοντά μας και ελπίζω να μας βοηθήσουν και στη συνέχεια με τη συνεργασία με το Υπουργείο Παιδείας που έχουμε, τους εκπαιδευτικούς, τους υπέροχους αυτούς συνεργούς μας και βεβαίως την ομάδα μας και τους επαγγελματίες ψυχικής υγείας που στηρίξανε όλο το πρόγραμμα σε όλη τη διάρκεια του και το στηρίζουν, να μπορέσουμε να συνεχίσουμε και να κάνουμε αυτά που χρειάζεται να κάνουμε για την βελτίωση της κατάστασης ψυχικής υγείας παιδιών και εφήβων στη χώρα μας.
Thank you, Yorgos. So I think our intention was really to show you a bit of this initiative, the Child and Adolescent Mental Health Initiative. I would like to start thanking the Stavros Niarchos Foundation Global Health Initiative and for this true partnership, and in particular here, Eliana Konialis, Panos Papoulias, and Dimitra Mustaka, that are really day-to-day working with us in this program. I would like also to thank the support of the Greek state on the program. And I would really like to thank you all for your trust, for your friendship, and for your hard work for the program. It's really a privilege for the Child Mind Institute to be working with you, and we are very proud of the work we are doing together. So thank you very much.